Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι πίσω στο κανάλι. Μη κουνά, τι εννοείς? Εγώ ήξερα τα μουσικά, εσύ λες γεια σας. Συγγνώμη. Γεια σας. Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι πίσω στο κανάλι. Θα συστηθείς? Ο Γιώργος, ο αδερφός μου. Γιώργος. Μπορείς και καλύτερα. Καταπληκτικό γαλλικό, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Θα τρελαθεί. Ποτέ. Αυτό θα τα βάλω στην βίντεο, να ξέρεις. Σίγουρα. Ωραία, πάμε ξανά. Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι πίσω στο κανάλι μου. Σήμερα έχω καλεσμένο τον αδερφό μου. Τον έχετε δει σε live. Σε χτεσινό live κιόλας. Μέσω βίντεο κλείσει δεν φαινόταν καλά. Τώρα, εδώ. Θα πολύ καλύτερα. Σήμερα θα κάνω ένα καταπληκτικό γαλλικό που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Με καταπληκτικό σχήμα. Το οποίο ονομάζεται μπαλαρίνα. Και αυτά έμαθα σήμερα, δεν ξέρω κάτι άλλο. Είναι μπαλαρίνα. Είναι μπαλαρίνα. Σίγουρα. Από μικρή ήθελε να γίνει. Τώρα επιτέλους έγινε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ένα θα κάνω ή όλα? Ένα θα κάνεις, είπαμε. Όλα θέλω να τα κάνω. Κάνε ένα τώρα για Θα βάλουμε καμία πέτσα να το καλύψουμε αυτό. Όχι. Πού είναι η φόρμα για αρχή? Δεν θα χρειάζεται φόρμα, είναι ήδη μακριά. Απάνω στο να το κάνω. Ναι. Με μπερδεύεις τώρα, πώς θα σου βγάλω τα πετσάκια? Δεν τα βγάζεις τα πετσάκια, θα τα σπρώξεις αρχικά μόνο με αυτό. Εδώ, έτσι κάνω. Ναι, εντάξει, εύκολο. Απαλά, κανόνισε. Σε ποιο να κάνω? Όποιος σε βολεύει. Εκτός από τα μικρά. Σου κάνω αυτό. Όχι, αυτό θα κάνει. Αυτό. Αυτό δεν έχει πετσάκια. Κανένα δεν έχει πετσάκια. Ωραία. Έτοιμο. Τώρα πρέπει να λιμάξεις όλη την επιφάνεια του νυχιού. Για να το προετοιμάσεις. Με αυτό 100-180. Ναι. Αυτό είναι το 180 και αυτό είναι το 100. Μάλιστα. Αυτό τον έχει κάνει. Μην χαλάσεις όμως το σχήμα του νυχιού μου. Έτσι θα το κάνουμε. Ναι, μόνο που δεν κρατάς τη λίμα έτσι. Δεν πειράζει. Είπες ότι είδες βίντεο. Είδα ένα. Μήπως σε μπέρδεψε η φόρμα Ποια φόρμα? που είχε. Μην το φυσάς επάνω μου, έχουμε τέτοιο. Μου λυπάς το δέρμα. Δεν μου αρέσει η γωνία που έχει. Σιγά μου σου δίνω καινούργια λίμα. Πώς θα φτάσω εκεί μέσα? Πιάνεις τη λίμα έτσι. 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 Και πατάς εδώ. Και έρχεσαι τώρα και κάνεις. Κρατάς και κάνεις. Μάλιστα, ιατρέ. Τώρα κατάλαβα. Και τώρα μπορείς να τη γυρίσεις από την άλλη μεριά. Έτσι, για να σε βολέψει. Να κάνεις. Άφησε την. Έτσι. Για εδώ. Μάλιστα. Τέλος πάντων, κάπως έτσι. Ναι, το περίπου. Κανονικά περνάς primer και αφυδατικό κτλ. Δεν χρειάζεται γιατί θα το βγάλω εύκολα τον ύφο μου κάνεις. Θυμάσαι πως το έφτιαχνε. Πρώτα το ροζ, μετά το άσπρο. Με τη σπάτουλα. Ναι, το ροζ. Αυτό είναι το ροζ, να φανταστώ. Ναι. Παίρνεις το πινέλο σου. Δεν είδα ποτέ ότι κάνει το άσπρο. Είναι γαλλικό, δεν θα έκανε άσπρο. Ξέρεις. Παίρνω λίγο ροζ. Όσο νομίζεις. Μου πεις να μην σου λέω. Νομίζω. Αυτό είναι σκληρό. Όχι, με το πιο. Τώρα θα βάλω αυτό. Ή αυτό. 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 Μη συμπερδεύεις. Ξέρεις τι θυμήθηκα τώρα που έκανες αυτό. Του Κωνσταντίνου και λένε τώρα πατάμε το ζαγκβαλιάζ, το αβραλιάζ, το. Που νιώθω με το ίδιο. Κάτω το χέρι. Ναι, πρέπει να το πετάς συχνά. Πρέπει να δημιουργήσεις ουσιαστικά ένα τείχος, να ξέρεις, με το ροζ για να πάει και να κουμπώσεις το άσπρο. Όντως. Ναι, δεν το περνάς όλο τον ήχη. Είπες ότι είδες το βίντεο. Να, κοίτα, απλά τώρα. Κάτσε. Το έχω.
Και ευθεία γίνεται το γαλλικό. Όχι! Σουτ! Γιατί το έχω βρει ξανακάνεις το κόλπο τότε? τώρα, θα του κάνω χαμόγελο. Κοίτα, τώρα χαμογελάει. Ναι, δεν Περίμενε. το δείχνεις στην κάμερα, θέλω να το δείχνεις στην κάμερα. Τώρα θα χαμογελάσει. Γιατί Σοβαρά τώρα... μιλάω. Μη με κουνάς. Γιατί τώρα θα χαμογελάσει? Γιατί τώρα περνάμε καλά. Το σκουπίζεις ή όχι? Δεν θέλω να σκουπίσω. Το κολλάει. Θες να το αφήσουμε κι άλλο μέσα? Όχι, το σκουπίζεις! Με τι? Με ενόπνευμα και βαμάκι, βαμάκι έχει πίσω σου. Αυτό δεν το είδα. Γι' αυτό σε ρωτώ, το είδες όλο το βίντεο. Θα μου σκουπίσει τα δάχτυλα. Είναι τεχνική. Θέλω να φαίνεται στην κάμερα τι κάνει. Τι κάνω, σκουπίζω νύχια, αυτό κάνω. Θέλω να τα εξηγείς. Όλη μου τη ζωή αυτό κάνω. Ή άλλο να πω πια. Σκουπίζεις νύχια. Ναι. Λοιπόν, και τώρα... Είναι... Καλό είναι. Γιατί το είδες, είναι έτοιμο. Να είμαι σίγουρος. Το βασικό είναι να έχεις αέρα και να πείθεις τους άλλους ότι ξέρεις το τι κάνεις. Δεν έχει σημασία αν δεν έχεις ιδέα. Το βασικό είναι να πείθεις τους άλλους, έβαλα πολύ. Εντάξει, αυτό το γαλλικό να ξέρεις δεν έχει ξαναγίνει. Είμαι σίγουρη. Είναι unique. Δεν κάνω πλάκα. Αυτό το γαλλικό θα πληρώνουν για να τους το κάνεις. Το γαλλικό σου πρέπει να μοιάζει κάπως έτσι. Ναι, οκ. Α, καλό φαίνεται. Shoot! Γι' αυτό δημιουργείς το τείχος για να μην κάνεις τέτοια πράγματα. Shoot! Το έχουμε. Τι σχήμα είναι? Τι είναι? Τι σχήμα είναι? Τι είναι στο σχήμα είναι? Το νύχι μου που μου φτιάχνεις. Είναι οβάλ, είναι τετράγωνο. Κάτι ανάμεσα σε τρίγωνο και σε αποτυχία. Ναι. Το ξέρεις ότι θα μπορούσες τόση ώρα να κάνεις αυτό? Λέγε! Εντάξει, αυτό ήταν καλό. Τώρα θα φαίνεται αυτό. Ποιο? Το πάνω, το άσπρο. Ή θα το βάψω για όγωνο? Νομίζω πως στο τέλος θα καταλήξεις θα το βάφεις κιόλας. Να ξεδέλουξω για να βάψουμε να κάλυψω τα λάθη. Ωραία, βάλ' το μέσα. Αλλά πες την αλήθεια, είναι πολύ καλύτερο από ό,τι περιμένεις. Ναι. Θα κάνουμε εδώ ένα smooth transition. Τι? Μια πάλι μεταφορά, όπως το λέτε στα ελληνικά. Μετάβαση. Αυτό. Ωραία. Επόμενο. Ωραία. Πρέπει να κάνεις και buffer. Τι να κάνω? Buffer. Τι είναι αυτό? Buffer είναι αυτό. Αλλά τι το κάνουμε αυτό? Το γυαλίζω. Γιατί το κάνεις αυτό? Υπάρχει στο πινέλο χρώμα. Μην το κάνεις, αφού έχεις το πινέλο εκεί.
Όταν ζωγραφίζεις ξεκινάς από τη μέση. Τι είπες? Όταν ζωγραφίζεις ξεκινάς από τη μέση. Ξεκινάω από που μου αρέσει. Έχει σχήμα χαμογελαστό παιδί που πήγε στην παραλία για πρώτη φορά φέτος. Πώς είναι η μπαλαρινά? Πώς τι? Μπαλαρινά. Τι είναι μπαλαρίνα? Μπαλαρίνα είναι αυτό το σχήμα που είναι στενό δεξιά-αριστερά και τετράγωνο μπροστά. Ό,τι θέλεις είναι. Θα με ρωτήσουν έξω να μην τους πω τι είναι. Είναι κάτι καινούριο. Δεν έχει όνομα ακόμα. Γελάς με κάτι? Φέρα. Ωραία θα είναι, να έχω μια μόνιμη γελάδα στα πετσάκια. Τι έγινε, σου κλέψα τη δουλειά? Έχεις στεγνώσει. Μίλησα του. Έχει βέβαια μια φουσκάλα μες στη μέση. Δεν πειράζει, είναι για αισθητικούς λόγους. Εκεί που το βλέπεις μια χαρά, σκάει μια φουσκάλα. Παπ. Βαμμένο από πάνω είναι καλό. Τα πετσάκια μου, γιατί έπρεπε να τα κάνεις μεγαλιστικό? Είναι πιο σεξι. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Like και subscribe αν σας άρεσε. Και εννοείται ότι θέλω και σχόλια από κάτω αν θέλετε να ξαναδείτε το Γιώργο στο κανάλι μου, γιατί με το ζόρι τον κατέβασα από την Αθήνα και ήρθε το αγόρι μου. Special guest, αλήθεια. Έχεις να μας κάνεις κάποιο σχόλιο για το γαλλικό σου ακόμα? Πολύ καλό. Καταπληκτικό. Μπράβο. Φιλάκια πολλά, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.